Στο δεύτερο μέρος θα μιλήσουμε για το λογιστικό φύλλο εργασίας, το οποίο δημιουργήθηκε στο πρώτο μέρος. Θυμίζουμε πώς το δημιουργήσαμε. Για αρχή θα διαγράψω αυτά που είχα δημιουργήσει, θα τα επιλέξω όλα και διαγραφή σωληνώσεων. Στη συνέχεια επιλέγουμε μάγος δημιουργίας και πατάμε ναι. Οι παράμετροι που χρησιμοποίησε ο μάγος βρίσκονται στις ρυθμίσεις συστήματος και περισσότερες πληροφορίες μπορούμε να βρούμε στην βοήθεια παράμετροι μάγου δημιουργίας κομβικού μοντέλου. Οι αποστάσεις μεταξύ των κατοικητήρων ορίστηκαν στις ρυθμίσεις συστήματος στο πεδίο χωροθέτηση κατοικητήρων και περισσότερες πληροφορίες μπορούμε να βρούμε στην βοήθεια χωροθέτηση κατοικητήρων. Επιστρέφουμε στο λογιστικό φύλλο. Κάθε σειρά είναι ένα κομμάτι σωλήνα και κάθε στήλη είναι μία ιδιότητα του σωλήνα. Επίσης κάθε σωλήνα ορίζεται από δύο κόμβους, γι' αυτό μιλάμε για κομβικό μοντέλο. Για παράδειγμα ξεκινάμε από την πρώτη γραμμή, όπου η πρώτη σωλήνα ξεκινάει από τον κόμβο 1 και καταλήγει στον κόμβο ε1. Στη συνέχεια από τον κόμβο ε1 πάμε στον κόμβο ε1R που είναι ανέβασμα. Στη συνέχεια από τον κόμβο ε1R πάμε στον κόμβο Χ11. Μετά από τον κόμβο Χ11 στον κόμβο S11 που είναι ανέβασμα προς τα πάνω. Και με αυτόν τον τρόπο σχηματίζεται το κομβικό μοντέλο. Το δίκτυο φαίνεται πιο εύκολα στο 3D σκαρίφημα. Οι κόμβοι που το όνομά τους ξεκινάει από ε είναι σημεία εξισορρόπησης. Αυτό φαίνεται και στο λογιστικό φύλλο, όπου είναι τονισμένοι με κίτρινο. Και στην καρτέλα κόμβος 2 είναι ορισμένοι ως σημείο εξισορρόπησης. Επιλέγω τον κόμβο Χ11. Οι κόμβοι με χρώμα γεμίζατος λευκό είναι απλή κόμβοι, όπως βλέπουμε και στο χαρακτηρισμό στην καρτέλα κόμβος. Και αν επιλέξω ένα γκρι κελί, για παράδειγμα τον κόμβο S11, έχουμε επιλέξει ένα κατοικητήρα, όπως βλέπουμε στο χαρακτηρισμό. Στην επόμενη στήλη έχουμε το μήκος του σωλήνα, η οποία είναι η απόσταση μεταξύ των δύο κόμβων. Η επόμενη στήλη είναι το μήκος εξαρτημάτων, το ισοδύναμο μήκος. Αυτό υπολογίζεται από την καρτέλα σωλήνας. Επιλέγουμε τα κιάλια. Το πρόγραμμα έχει επιλέξει αυτόματα τα εξαρτήματα και το πλήθος. Εάν θέλουμε μπορούμε να τα αλλάξουμε. Και επιλέγουμε OK. Στην επόμενη στήλη έχουμε το ισοδύναμο μήκος του σωλήνα, το οποίο αποτελεί το άθροισμα των δύο προηγούμενων στυλών, 3 και 2,9, 5,9. Το ισοδύναμο μήκος είναι το μέγεθος που χρησιμοποιείται στους υδραυλικούς υπολογισμούς. Στη συνέχεια έχουμε την ποδική γωνία σωλήνα. Αυτό το μέγεθος αφορά μόνο τις οριζόντιες σωληνώσεις και όχι τις κατακόρυφες. Στην επόμενη στήλη έχουμε την κατεύθυνση σωλήνα, η οποία μπορεί να είναι οριζόντια, προς τα πάνω ή προς τα κάτω. Στην στήλη σωλήνας έχουμε τις σωλήνες που επιλέχτηκαν από το πρόγραμμα. Μετά εμφανίζεται μόνη της διάμετρος και ο πίνακας ο οποίος χρησιμοποίησε το πρόγραμμα για τον υπολογισμό της σωλήνας. Έπειτα έχουμε τον αριθμό κατοικητήρων που τροφοδοτεί αυτός ο σωλήνας. Η πρώτη σειρά είναι 9. Μετά έχουμε τον αριθμό κατοικητήρων στην δυσμενέστερη και στην ευμενέστερη περίπτωση. Αυτά είναι μηδενικά γιατί δεν έχουμε ορίσει ευμενέστερη και δυσμενέστερη περίπτωση. Το πρώτο κομμάτι τροφοδοτεί 9 κατοικητήρες. Αν πάμε στο σκαρίφημα, πράγματι το τμήμα 1ε1 τροφοδοτεί όλο το δίκτυο που έχει 9 κατοικητήρες, ενώ το τμήμα ε1 ε1R τροφοδοτεί 3 κατοικητήρες. Πράγματι αυτό το τμήμα τροφοδοτεί το τμήμα του σωλήνα με 3 κατοικητήρες. Όλα τα δεδομένα που βλέπουμε στο σκαρίφημα, διάμετροι σωληνώσεων, μήκος, παροχή, ονόματα κόμβων είναι προαιρετικά
και μπορούν να αφαιρεθούν ή να προσθεθούν στις ρυθμίσεις συστήματος στο πεδίο προαιρετικές επιλογές στο σχεδιαστικό σκαρίφημα. Επιστρέφουμε στην στήλη προϋπολογιζόμενος σωλήνας, κλάση κινδύνου DN. Βλέπουμε ποιους πίνακες χρησιμοποίησε το πρόγραμμα για να υπολογίσει τη διάμετρο του σωλήνα. Σημειώνουμε ότι το πρόγραμμα χρησιμοποιεί τη μέθοδο των πλήρων υπολογιζόμενων συστημάτων. Παρ' όλα αυτά, στην αρχική διαστασιολόγηση του σωλήνα κάνει αναφορά στους πίνακες των προϋπολογιζόμενων συστημάτων. Για παράδειγμα, η πρώτη σωλήνα είναι σωλήνας διανομής, οπότε θα χρησιμοποιηθεί ο πίνακας 31. Ο δεύτερος σωλήνας είναι σωλήνας κλάδου, οπότε χρησιμοποιείται ο πίνακας 30 και έχει 3 κατονιτήρες. Οπότε από αυτό το πίνακα υπολογίστηκε διάμετρος DN32. Τώρα θα επιλέξουμε τον κατονιτήρα S33 και θα τον ενεργοποιήσουμε. Στο φύλλο βλέπω την παροχή του και τις παροχές των σωληνώσεων που οδηγούν προς αυτόν τον κατονιτήρα. Ενεργοποιούμε και τον κατονιτήρα S32, οπότε βλέπουμε πως αυξάνουν οι παροχές προς τους κατονιτήρες. Στο 3D σκαρίφημα βλέπουμε επίσης τις παροχές. Τέλος, με κόκκινο φαίνονται οι ενεργοί κατονιτήρες και στο 3D σκαρίφημα και στο φύλλο εργασίας.